Ανοίχτε! Είναι η ηχοδάτη συνάντηση. Είμαστε, θα θέλουμε να σας ενημερώσουμε. Να σε γαμίσω μάγα, δε ποιος είναι. Ιώση! Το είχα πει! Το είχα πει! Από μικρό παιδί εμένα με κοπάναγα. Εγώ δεν είμαι αυτός που φανταζόμουν. Θέλω να με βρω, να μου μιλήσω. Ψάχνω να βρω το νούμερο να μου τηλεφωνήσω. Έτσι μια μέρα σπίτι μου με κάλεσα. Μα δεν μου έλεξα και έξω με περίμενα. Έχω κάνει και δεν με θέλω πια. Αυτή η έσως τρέχει μια μορφιά με χωρίσα. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει. Είμαστε, οπότε με μαζί πάντα τσακωνόμαστε. Με πήρα στο τηλέφωνο και το κλείσα. Με είδα στον δρόμο, με φτύσα και με κλώδισα. Πήρα τηλώνα και κλωστή και με μαντάρισα. Μια πορεία στην Αθήνα μέρος έλαβα. Μα ήμουν ρωτώ και κάτω που την έλαβα. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει, μα δεν με άκουγα. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Καλά με ήξερα και δεν με υπολόγισα. Μου έκανα καμάκι αλλά δεν δέχτηκα. Ο εαυτό μου πάντα του τη φύλαγα. Ακόμα κι αν με χτύπαγα δεν πήραγα. Ξαφνού μια μέρα εγώ την ψώνισα. Την πήρα με την πάρτι μου και αυτοκτόνησα. Τώρα που με σκότωσα μ' αφήσα μόνο μου. Ψάχνω στη νύχτα να με βρω να πω το μόνο μου. Μου το είχα πει, μου το είχα πει. Μου το είχα πει, μου το είχα